Και τώρα έφτασε η ώρα που το αγόρι και το κορίτσι θα πάνε σε ένα άλλο θέμα που είναι εξίσου χρήσιμο με αυτό που μόλις παρακολουθήσατε. Και που συνδυάζονται. Διότι ο διατροφολόγος κύριος Ευάγγελος Ζουμπανέας είναι εδώ στην παρέα μας και θα σας δείξει αμέσως τώρα ποιες είναι αυτές οι τροφές που θα σας βοηθήσουν να απαλλαγείτε και από τη μελαγχολία και από το στρες. Παρακαλώ. Πάμε να δούμε λοιπόν. Έλενα και Θέμη, βάλτε μας στο σωστό μενού. Και μόνο που καλά στενάζεις δείχνει ότι καλημέρα σας. Έχω τρελό στρες από σήμερα, δεν υπάρχει. Άρα για σένα είναι ό,τι πρέπει. Είναι ό,τι πρέπει αυτό το θέμα, ναι. Και για τη μελαγχολία, δεν το ήξερα αυτό, υπάρχει τροφή για τη μελαγχολία. Καταρχάς είναι σημαντικό να πούμε με μια κουβέντα πώς δημιουργείται το στρες. Φαντάσου ότι σε κυνηγάει ένα λιοντάρι. Το πρώτο πράγμα που θα κάνεις για να μπορέσεις να ξεφύγεις είναι να παράγει το σώμα σου κορτιζόλη και αδρεναλίνη. Είναι δύο ορμόνες που παράγονται μες στο σώμα ώστε να μπορέσεις να ξεφύγεις. Όταν όμως δεν σε κυνηγάει το ζώο, αλλά σε κυνηγάει ο χρόνος και οι καταστάσεις που είναι ένα παρατεταμένο στρες, αυτή η συνεχής έκρηση αυτών των ορμονών δημιουργούν προβλήματα δυσπεψίας, σας τα έλεγε και πριν ο γιατρός, άγχους, κατάθλιψης, αδυναμία συγκέντρωσης, αϊπνίας και τάση για φαγητό, διαταραχή του μεταβολισμού. Όλα αυτά εξαιτίας του παρατεταμένου στρες. Ναι. Και με μια ισορροπημένη διατροφή αυτό μπορούμε να το ισορροπήσουμε. Καταρχάς, επειδή ο εγκέφαλος δουλεύει κυρίως με γλυκόζη, περίπου κάθε 4 ώρες εξαντλεί πλήρως τα αποθέματα γλυκόζης. Άρα, ανά 3 ώρες χρειάζεται να δίνουμε στον οργανισμό μας κάποια τροφή που να έχει κάποιο άμυλο ολικής άλυσης και βιταμίνες του συμπλέγματος B που έχουν άμεση σχέση με το νευρικό σύστημα. Άρα ξεκινάμε από εκεί. Να τα δούμε, να μας τα δείξετε αναλυτικά. Λοιπόν, τροφές οι οποίες είναι πολύ ευεργετικές για τον εγκέφαλο είναι οι μπανάνες με υψηλό κάλιο, τα δημητριακά ολικής άλεσης, οι μπάρες δημητριακών, τα μπισκότα, τα ετζέφι, το κριτικό, το παξιμάδι, το παστέλι, τα κριτσίνια. Κοιτάτε πόσες τροφές, τα καρύδια, τα αμύγδαλα. Προσπαθώ να σκεφτώ ποιες από αυτές έχω στη διατροφή μου καθημερινά. Τις ντομάτες τις έχω, τις μπανάνες. Πρέπει από αυτά να τρώμε κάθε μέρα. Όχι κάθε μέρα, κάθε 3 ώρες. Κάθε 3 ώρες πρέπει να επιλέγουμε κάτι από όλα αυτά τα δημητριακά ολικής άλεσης για την καλή λειτουργία του εγκεφάλου. Από εκεί πέρα η καλή διάθεση έρχεται μέσω μιας ουσίας η οποία ονομάζεται σερωτονίνη και η οποία παράγεται από τους συνδυασμούς. Όταν μπορέσουμε να συνδυάσουμε, παράδειγμα, άμυλο ολικής άλεσης, κάτι φρέσκο, ας πούμε ντομάτα, και κάποια ζωική τροφή όπως η φέτα. Ο ντάκος είναι ένα αμυλώδες παξιμάδι που θα βάλουμε τριμμένη φυτική ντομάτα επάνω και τριμμένη φέτα. Με λίγα λόγια μας λέτε ότι ο ντάκος βοηθάει να καταπολεμήσουμε την μελαγχολία και το στρες. Και όχι μόνο αυτό, αλλά. Άρα κριτική διατροφή. Μπράβο. Επίσης βοηθάει μέσα σε 20 λεπτά από την κατανάλωση της πρώτης μπουκιάς από αυτό το γεύμα, σε 20 λεπτά να έχουμε και μια αίσθηση κορεσμού χωρίς να φτάσουμε σε υπερβολές. Πολύ καλό. Άλλοι πολύ ωραίοι συνδυασμοί, δηλαδή τα δημητριακά με το γιαούρτι και κάποιο φρέσκο φρούτο. Πού το έχουμε εδώ, μπανάνα. Και η μπανάνα που έχουμε είναι μια εξαιρετική τροφή. Αυτό είναι αβοκάντο εκεί. Αυτό είναι αβοκάντο. Το αβοκάντο μαζί με τα καρύδια και την μπανάνα ανήκουν στις τροφές που βοηθούν στην καλύτερη προαγωγή της σερωτονίνης, αυτής της ουσίας που μας δίνει την καλή διάθεση. Και για να καταλάβουμε και τι σημαίνει αυτός ο συνδυασμός, εδώ έχουμε φτιάξει ένα πιάτο που έχει και τα 3 είδη τροφών. Δηλαδή έχει πατάτα, άμυλο, πρωτεΐνη, κοτόπουλο και σαλάτα. Είναι ο ελάχιστος συνδυασμός τροφών που πρέπει να κάνει ένας άνθρωπος για να έχει ευεξία και να αισθάνεται γρήγορο κορεσμό. Φανταστείτε ότι σε λίγο που θα αρχίσουν οι άνθρωποι να κάνουν τις παράξενες δίαιτες που θα λέει σαλάτα κοτόπουλο, σαλάτα μπιφτέκι, σαλάτα ψάρι, σαλάτα, χωρίς την παρουσία του αμύλου, αυτά τα άτομα μέσα το αργότερο σε 2 μήνες θα οδηγηθούν με έντονα συμπτώματα κατάθλιψης, νευρικότητας, με συνέπεια να σπάσουν την δίαιτά τους και να πάρουν πολύ περισσότερα κιλά από όσα. Έρχεται σε κόντρα με τη δίαιτα αυτό που λέτε. Γιατί οι διατροφές λένε πάντα μην βάλεις τις πατάτες μαζί. Ακούστε, αυτά όλα είναι. Μετά από 2 μήνες. Θα σας πω που είναι το μεγάλο πρόβλημα και καλά να το ακούσουν και οι τηλεθεατές. Στην αμερικάνικη διατροφή που ο Αμερικάνος τρέφεται το πρωί, ξεκινάει με χάμπουργκερ, πίτσα, hot dog και αναψυκτικά, οτιδήποτε αλλαγή και να κάνεις, θα κάνεις καλό. Δηλαδή, άμα του κόψεις το αυγό από το. Τρώνε δηλαδή τόσο χάλια που οτιδήποτε και να του αλλάξει, σε καλό του βγαίνει. Στην ελληνική διατροφή, οτιδήποτε και να αλλάξει, θα κάνεις κακό. Άρα, έχοντας αγνώμονο τη δικιά μας τη διατροφή, αυτός ο συνδυασμός, δηλαδή, όταν λέμε για ζωική τροφή, άμυλο και κάτι φρέσκο φυτικό, δηλαδή μαγειρεύανε οι μαμάδες και ακόμα και σήμερα φασολάκια, το οποίο ήταν το φρέσκο, μαζί με πατάτα που ήταν το άμυλο και τα συνδυάζαμε με την πατάτα. Ο κριτικός ο ντάκος, όπως εξηγήσαμε. Δηλαδή, η μεσογειακή διατροφή είναι τόσο πλούσια και τόσο ικανή που οτιδήποτε και να κόψεις από εκεί θα κάνεις κακό. Άρα από εκεί και πέρα όλα τα άλλα κόβονται με το καλημέρα. Να ακούμε τις μανούλες μας λοιπόν. Έτσι.
Επίσης, η ξηρή καρπή είναι μια επιλεκτική τροφή, η οποία πρέπει να την έχουμε σε τακτά χρονικά διαστήματα μέσα στην ημέρα. Για μένα προσωπικά ένα τέτοιο φλιτζάνι. Αμύγδαλα, καρύδια. Δηλαδή, τόσο μεγάλο φλιτζάνι. Αυτό εδώ, το πιο μικρό. Είδες πολλές θερμίδες αυτό. Ακούστε τι γίνεται. Όλα έχουν θερμίδες. Το θέμα είναι η ποιότητα της θρεπτικής αξίας που έχει κάθε τροφή. Δηλαδή, τα αμύγδαλα, όταν είναι και η ξηρή καρπή άψητη, ανάλατη και τους έχουμε μουσκέψει και 3 ώρες μέσα στο νερό, που στην ουσία τους έχουμε κάνει πάρα πολύ έφευτους, το σώμα όταν θα τους δεχτεί ως τροφή θα αξιοποιήσει όλα τα θρεπτικά συστατικά. Όπως και το ελαιόλαδο, όταν είναι ομό, το αξιοποιεί ο ανθρώπινος οργανισμός. Όταν είναι μαγειρεμένο ή βουτυγμένο μέσα σε σάλτσες, τότε είναι που δημιουργεί τα πολλά προβλήματα. Μας δείχνετε τώρα αυτή τη στιγμή τροφές που μας κάνουν πολύ καλό στην υγεία μας. Υπάρχουν κάποιες τροφές που ίσως θα έπρεπε να αποφύγουμε? Δηλαδή που μας δημιουργούν άγχος και στρες. Θα σας πω το εξής. Δεν είναι θέμα αν τρώμε καλές ή κακές τροφές. Αυτό που έχει σημασία είναι σε πρώτη φάση να έχει πάρει το σώμα όλα τα απαραίτητα θρεπτικά συστατικά. Δηλαδή, να σας πω με απλά λόγια, δηλαδή να φάει κάποιος να βάλει δημητριακά μέσα στο γιαούρτι, να βάλει και λίγο φρούτο για να φάει πρωινό. Αργότερα να φάει μισή μπανάνα με λίγους ξηρούς καρπούς. Και μετά, αν φάει σοκολάτα. Μετά, αν φάει πάνω από αυτό σοκολάτα, δεν υπάρχει πρόβλημα, διότι το σώμα έχει πάρει τα θρεπτικά συστατικά που χρειάζεται. Έτσι αποφεύγεις τον εθισμό. Και η σοκολάτα, ειδικά με είναι μαύρη. Όταν ειδικά η σοκολάτα είναι μαύρη, είναι και ευεργετική. Δηλαδή 10 με 20 γραμμάρια την ημέρα. Μετά από ένα γεύμα, αμύγδαλα και κάποιο φρούτο, είναι ευεργετική και μπορεί σε καθημερινή φάση να την τρώει ένας άνθρωπος. Ευτυχώς, γιατί νόμιζα ότι θα μας κόψετε και αυτές τις γλυκές αμαρτίες. Επίσης, και μια και μιλάμε για στρες, να μην αφήσουμε απ' έξω την άσκηση, διότι 30 λεπτά και 1 δευτερόλεπτο ήπιας άσκηση καθημερινά παράγει κάποιες άλλες ουσίες οι οποίες ονομάζονται ενδορφίνες και δίνουν την αίσθηση της χαράς. Το είμαι πάρα πολύ καλά. Βέβαια, για να κρατήσει αυτό το συναίσθημα, χρειαζόμαστε πάντα μετά και ένα μικρό γεύμα, κάποιο φρούτο, χυμό και ένα μικρό σνακ. 30 λεπτά και 1 δεύτερο. Ναι. Αυτό είναι επιστημονικό, δηλαδή αποδεδειγμένο. Είναι το στάνταρ για να ξέρουμε ότι ένας άνθρωπος έχει διασφαλίσει την άσκηση, τη σωματική άσκηση μέσα στην ημέρα. Μάλιστα. Πολύ ωραίο. Πάρα πολύ ωραίο αυτό. Σας ευχαριστούμε πολύ. Μας βοηθήσατε. Παρακαλώ. Θα σας χρησιμοποιήσουμε. Ναι, να μας βοηθήσετε λίγο στην κλήρωση που έχουμε να κάνουμε, να δώσουμε ένα πολύ ωραίο ταξίδι. Θα θέλαμε λοιπόν τη βοήθειά σας να μας πείτε έναν αριθμό από το 1 μέχρι το Μερούλα 4.629. Το 888. 3 οκτάρια, Μερούλα. Το 888. Επίσης, μόνο κλείνοντας έτσι, να πω ότι όλες αυτές οι πληροφορίες κάποιος μπορεί και μέσα από το site το διατροφή.gr της Επιστημονικής Ομάδας Διατροφή να τα βρει όλα αυτά τα χρήσιμα προϊόντα και συνταγές που μπορεί να αξιοποιήσει όλα αυτά τα πολύ ωραία πράγματα που ετοιμάσαμε σήμερα για σας. Πάρα πολύ ωραία. Ευχαριστούμε πάρα πολύ και επιστρέφουμε εμείς σε λίγο μετά τις αγαπημένες διαφημίσεις να κάνουμε τις κληρώσεις μας και τα πάντα.